Χαίρετε κυρίες και κύριοι, αμέσως τώρα ξεκινάει η βραδινή ενημέρωσή σας από το Δελτίο Ειδήσεων του Top Channel στο προσκήνιο της επικαιρότητας, στην τελική ευθεία για τις κάλπες της 21ης Μαΐου. Κυριαρχεί το χθες το βραδινό debate των πολιτικών αρχηγών. Ας δούμε τι είπαν κατά την αποχώρησή τους από το ραδιομέγαρο της ΕΡΤ μετά τις τρεις περίπου ώρες που διήρκησε η τηλεοπτική αυτή μονομαχία. Νομίζω ότι 8 χρόνια ήταν πολλά για να γίνει debate. Πιστεύω ότι ήταν χρήσιμο. Πιστεύω ότι οι πολίτες που το παρακολούθησαν θα έβγαλαν κάποια συμπεράσματα. Νομίζω ότι προφανώς τέτοιες συζητήσεις πρέπει να γίνονται περισσότερες και ενδεχομένως και με μεγαλύτερη συχνότητα. Από εκεί πέρα, προσωπικά, επιχείρησα να μιλήσω περισσότερο για το μέλλον, για το σχέδιό μου για την Ελλάδα της επόμενης τετραετίας, για μια πιο παραγωγική, πιο κοινωνική, πιο δίκαιη, πιο πράσινη, πιο ψηφιακή, πιο ισχυρή Ελλάδα. Το μάτς έληξε 2-0. Πήγε το Champions League. Δεν ξέρω. Εδώ πολίτες θα κρίνουν. Εγώ αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι όλοι οι πολίτες συνειδητοποιούν ότι η συζήτηση των πολιτικών αρχηγών και τα debate, έτσι όπως το ονομάζουμε, είναι όφελος για τη δημοκρατία. Και ελπίζω να καταλάβανε κάποιοι το λάθος τους που δεν θέλανε να γίνει το 2019 συζήτηση. Καλά, περίμενε τον κύριο Μητσοτάκη να το πει, ξέρετε. Αυτό το θέμα είναι ένα θέμα το οποίο, όπως είδατε και την Εξεταστική Επιτροπή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και όσα θα ακολουθήσουν, διότι είναι και τα ελληνικά δικαστήρια και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, θα μάθουμε πολλά και πιστεύω να θωρακιστεί η χώρα μας από τέτοιες ανάλογες πρακτικές που μπορούν να τη βλάψουν στο μέλλον. Τώρα, το debate νομίζω έγινε μια αγώνιμη συζήτηση, πολιτισμένη συζήτηση. Αφού έχουν κοινό πρόγραμμα. Αυτό είναι η ουσία. Κοινό πρόγραμμα έχουν. Και σε αυτή την κατεύθυνση εμείς είμαστε ενάντια σε όλους αυτούς. Γιατί αυτοί είναι και εμείς αυτοί είμαστε. Άξιζε τον κόπο. Ακούσατε τις αλήθειες που θέλατε. Σήμερα εμείς ως Ελληνική Λύση μιλήσαμε με ψυχή και καρδιά. Είπαμε ολόκληρη την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Θα θέλαμε να ήταν τελείως διαφορετικά. Δυστυχώς οι πολιτικοί αρχηγοί δεν είπαν όλη την αλήθεια. Ήταν ένα πάρα πολύ κακό debate. Γιατί όταν έχεις 90 δευτερόλεπτα και δεν μπορούμε να μιλήσουμε μεταξύ μας, πρέπει μου να πω αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε καλύτερα μέσα από μια ζωντανή συζήτηση μεταξύ των πολιτικών αρχηγών. Καλησπέρα στο Σπιτιάβα, καλησπέρα Ζήση. Καλησπέρα. Δεν είδαμε τις δηλώσεις των συναδέλφων. Κάπου λίγο εντάξει, παιδιά, όπα, γιατί οι πρωταγωνιστές πρέπει να είναι οι πολιτικοί. Γιατί οι συνάδελφοι, οι δημοσιογράφοι έκαναν δηλώσεις και στο πήγαινε και στο φύγε. Ναι, είμαστε λίγο η χώρα της υπερβολής. Να σου πω το πρώτο, ένα πρώτο σχόλιο. Ήταν κάπως καλύτερο από αυτό που περίμενα 8 χρόνια μετά την τελευταία φορά που είδαμε την ΠΕΤ πολιτικών αρχηγών. Τι εννοώ, δεν ήταν τόσο σούπα τέλος πάντων όσο περίμενα. Είχε κάποια πραγματάκια. Αν περίμενες δηλαδή. Περίμενα χειρότερα. Ένα ήταν δύο, ξέρω εγώ. Κοίταξε, αν περίμενα τρία ήταν πέντε. Α, τόσο. Αν εξαιρέσω την τελευταία ενότητα, η οποία ήταν τελώς αδιάφορη και ούτε καν ασχολήθηκε νομίζω κανείς. Και όσοι έβλεπαν άλλαξαν κανάλι, γιατί η τελευταία ενότητα ήταν ένας μονόλογος όλων των πολιτικών αρχηγών. Ναι, κοίταξε, είναι αλήθεια ότι εγώ το έχω δηλώσει, έχω δει πολλά αποσπάσματα βέβαια, δεν το έχω δει όλο σερί, το λέω, μου είναι αδιάφορο. Ακόμα και η επαγγελματική. Τι έβλεπε, Ιντερ Μίλαν, γιατί έγινε μεγάλη κουβέντα. Φυσικά έχω το Ιντερ Μίλαν. Ή Παρτιζάν Ρεάλ. Παράλληλα και τα δύο. Παράλληλα. Ματσάρα και τα δύο. Το ένα ήταν ματσάρα. Ναι, αλλά όλο το βράδυ και το σήμερα, όλη την ημέρα έχω δει πολλά αποσπάσματα, αρκετά αποσπάσματα, βασικές τοποθετήσεις κλπ. Νομίζω ότι δεν είναι κάτι το οποίο μας έχει κάνει σοφότερους σε κάτι προφανώς. Και νομίζω ότι η μεγάλη παραδοχή όλων εκεί που συμφωνούν οι περισσότεροι που είδαν debate. Είναι ότι η κερδισμένη είναι η συνάδελφός μας, η κυρία Βάνια Τζίμα, η οποία έχει κάνει 2-3-4 καλές ερωτήσεις. Ειδικά η ερώτηση στον Πρωθυπουργό. Φυσικά, ναι. Και ο τρόπος, δεν είναι τόσο η ερώτηση, είναι ο τρόπος της ερώτησης και το πώς συνέδεσε τα τέμπη με τις υποκλοπές. Ναι, όχι. Ήταν εξαιρετικός. Όχι με ύφος, δεν είναι πάντα με ύφος. Ο τρόπος που έχει στήσει την ερώτηση, η οποία είναι μια πολύ σωστή δημοσιογραφική ερώτηση. Και μπράβο στην κυρία Τζίμα, η οποία βλέπω ότι πραγματικά έχει κερδίσει τα εύσημα. Η οποία επίσης ήταν και κομψότατη, είναι και μια όμορφη γυναίκα, κατά ψέματα. Έτσι, ήταν και άρρωστη. Είχε όλο το κόνσεπτ για να γίνει πρωταγωνίστρια, αλλά ας μείνουμε κυρίως στην ουσία. Έγινε πρωταγωνίστρια με το δημοσιογραφικό, εντάξει, δεν το συζητώ τώρα. Εντάξει. Ναι, αυτό λέγεται το δημοσιογραφικό. Τώρα η πολιτική αρχηγή. Εντάξει, βέβαια, ξέρει, συγγνώμη. Καταλαβαίνει ότι και τα μέσα και ειδικά στο διαδίκτυο που γενικώς είναι και λίγο αντιπολιτευτικά.
την αποθέωσαν και λίγο περισσότερο, έτσι, κάπου. Okay. Δεν έχουν άδεια. Ναι, υπήρχαν και αγχωμένοι συνάδελφοι, όπως ο Γιώργος Παπαδάκης, ήταν και ο παλαιότερος. Ήταν πρώτη φορά σε την Πέτη. Τώρα, με όλο το σεβασμό, αλλά έχει ανάγκη. Έχει στελέχη νέα να έστελνε στο. Στο debate. Δεν ήθελε. Α, ενός πιο νέα ηλικία εννοείς. Γιατί ο Νίκος Χατζηνικολάου αρνήθηκε να πάει από ό,τι κατάλαβα. Κύριε Σαράφογλου, δεν θα μπορούσε. Δεν ξέρω. Ναι, και άλλο. Τέλος πάντων, εντάξει. Νομίζω έχει φτάσει. Συγγνώμη, αφήνω και το αντιδεοντολογικό κατά την προσωπική μου άποψη με δύο κυρίες. Κυρία Ζαχαρέ και κύριε Κοσιόνι. Δεν θα έπρεπε νομίζω. Δεν θα έπρεπε. Έχει κάνει μια καλή ερώτηση ο κύριο Σρόιτερ στον κύριο Τσίπρα για το πρόγραμμα. Ο Σρόιτερ δεν ήταν πάντα εντός θεμάτων πάντως. Εντάξει, μιλώ για το. Να το σημειώσουμε αυτό, σχολιάστηκε πολύ. Ναι. Ήταν από του δημοσιογράφου που. Και έχει ξαναπάει ο κύριο Σρόιτερ. Λίγο. Έχει ξαναπάει ο κύριο Σρόιτερ στο debate, αν θυμάμαι καλά. Δεν ξέρω. Έλεγα και όλη τις προηγούμενες ημέρες ότι δεν ξέρω αν οι πολίτες τώρα θα κάτσουν και θα αποφασίσουν βάσει του debate, για να αποφάσει δηλαδή, ή αν κάποιο άλλαξε άποψη με αυτό που είχε προσεγγίσει ενώ. Λίγες ημέρες πριν τις κάλπες. Να διακόψω, να σημειώσω ότι σύμφωνα με τη τελευταία δημοσκόπηση που δημοσιεύτηκε, ένα σωστή αναποφάσεις δηλώνει κεντρώος. Το σημειώνω με αφορμή αυτό που είπες. Ναι. Έτσι. Και με αφορμή ότι τέλος πάντων ο Νίκος Ανδρουλάκης δεν είναι σουχαμένος στο debate, ας το πούμε έτσι. Όχι ότι πρωταγωνίστησε και κέρδισε τις εντυπώσεις, αλλά εντάξει, προσωπικά τα σχόλια δεν είναι σουχαμένος νομίζω πάντως. Αν ξέρεις την αρχή που ήταν εγωχωμένος, πρώτη φορά, Κοίταξε, ο κύριος Ανδρουλάκης δέχεται μία πίεση, μία κριτική, αν θες, για την απάντηση που στην αρχή έδωσε ότι οι υπεύθυνοι του σκανδάλου των υποκλοπών πρέπει να πάνε στη φυλακή και μετά δεν εξήγησε ακριβώς ποιος εννοεί, το διενίκευσε, το πήγε στη δικαιοσύνη. Αλλά κοίταξε, και εκεί δεν μπορούσε και οι δημοσιογράφοι, το εξήγησε η Ράνια Τζίμα. Κύριε Τζίμα, ναι. Μα λέγεται τόσο κάτι σοβαρό. Ναι, ήταν οι κανόνες που συμφώνησαν και κυρίως η πλευρά της Δημοκρατίας, το σημειώνουμε στη διακομματική, που δεν ήθελε ούτε ερώτηση να απευθύνει ο ένας πρόεδρος στον άλλον. Και εκεί δεν μπορούσε, είπε την ατάκα αυτή που λες ο κύριος Ανδρουλάκης και λέει κύριε Τζίμα, ότι δεν μπορούσαμε να. Γίνει μια follow-up, κάτι, ναι. Χειρονοούσε, έτσι. Νομίζω ότι αν οι δημοσιογράφοι έβγαζαν το χεράκι του σε αυτή την ιστορία, το debate θα ήταν πάντα πολύ καλύτερο. Είναι σαφές ότι ακόμα δεν το θέλουν. Όχι όλα, αλλά δεν το θέλουν. Γίνονται αυτό, ο τρόπος του debate. Ναι, και είναι μια σούπα η οποία δεν ενδιαφέρει και πάρα πολύ. Εντάξει, δεν ήταν πάντως η σούπα που είδαμε την προηγούμενη. Είναι τυχερό το debate σαν διοργάνωση, να το πω έτσι, που απέναντι δεν είχε Real City και ήταν το Milan Inter που ήταν λίγο, ναι, πιο χαμηλής έτσι, προσέγγιση για τις ομάδες, ιστορικές και ιταλικές ομάδες, αλλά εντάξει, πλέον φαντάζομαι να έχει το Real City απέναντι θα υπήρχε μεγάλο πρόβλημα. Κάτι που το σχολίαζαν, ας πούμε, και πολιτική αρχή, ο κ. Τσίπρας κυρίως, για το πού θα μπει γκολ κλπ. Εντάξει, κάτι είχαμε κάποιες ωραίες στιγμές, αυτό ας πούμε, ωραίο το Ανδρουλάκη που όταν είπε ο κ. Τσίπρας τη συμφωνή για τους διορισμούς διοικητών του, είπε ναι, αλλά εσύ διόρισες διοικητή νοσοκομείο έναν. Ιδιοκτήτη βεζιδαρικού. Βουλκανιζατέρ. Και γύρισε, είπε ο κ. Τσίπρας σαν μήχανος, αλλά καλό το χιουμοράκι του, ο κ. Μητσοτάκη, αυτά δεν τα είδαν οι κάμερες. Τουλάχιστον ξέρει πώς έχω στάθμιση. Κ. Τσίπρα μου είναι από ζυγοστάθμιση, προφανώς ξέρει από νοσοκομεία, δεν ξέρουμε κατά πόσο ξέρει. Τέλος πάντων, κρατάω, επειδή έρχεται και την Κυριακή στις 11 το πρωί στην Κοζάνη ο κύριος Βελόπουλος, πρώτος ελληνικής λύσης, αυτά τα πίθανα που είπε για Παναγία Γκέισα και Παναγία Ινδιάνα, που τέλος πάντων, τι να πω. Ο καθένας το κοινό που θέλει να προσεγγίσει. Ναι, για το κοινό που θέλει να προσεγγίσει. Ναι, ο κύριος Βελόπουλος θα είναι εδώ την Κυριακή που το είπες. Ναι, απίστευτα σκηνικά. Όχι σε ομιλία από ό,τι καταλαβαίνω, εμείς έχουμε μια ειδοποίηση. Είναι ένα πρόγραμμα συνολικό που έχει βγει μια περιοδία του στη Βόρεια Ελλάδα για μια συνέντευξη τύπου που θα δώσει ο κ. Βελόπουλος σε γνωστό ξενοδοχείο εδώ της περιοχής, στο Έλενα, στις 11 το πρωί. Ούτε ομιλία έχω δει, ούτε περιοδία έχω δει. Δεν ξέρω αν θα κάνει κάτι άλλο ο κ. Βελόπουλος. Υποθέτω ότι η συνέντευξη του κ. Βελόπουλου είναι υπομορφή και συγκεντρώσεων κάποιων φίλων οπαδών, υποθέτω εγώ τώρα. Είναι, ναι, όμως μισό λεπτό. Όταν καλούνται τα μέσα είναι διαφορετικό. Τώρα θες να το ξαναπάμε τώρα. Είναι το λέω για όλους. Ναι, είναι διαφορετικό το. Ναι, νομίζω ότι εφόσον στο πρόγραμμα δεν υπάρχει κάτι και το είδαμε και ίδιο το πρόγραμμα που μας εστάλει, αν δεν αλλάξει κάτι, στη συνέντευξη που πάνε και 20-30 φίλοι. Έγινε και με το μέρα 25 προχθές με την κυρία Σακοράφα. Στην παρουσίαση. Και έχει και παρουσίαση ψηφοδελτίου, οπότε δεν ξέρω εδώ αν θα έχει. Στα μέσα ενημέρωση. Και εδώ μπορεί να έχει. Δεν ξέρω. Μπορεί να έχει παρουσίαση. Θέλω να πω, η παρουσίαση ψηφοδελτίου στα μέσα ενημέρωση. Ναι. Είναι διαφορετικό.
Ναι, δίκιο, ναι. Δίκιο έχει τώρα. Ναι. Εδώ τώρα βλέπουμε το κόμμα το Νέα Δημοκρατία κάνει συνέντευξη στην πιο πάνω. Ναι, όχι. Το μισό κόμμα από κάτω. Μα το έχουμε στυλιτεύσει, εννοείται και σε. Και στην Ρόδα και στο ΣΥΡΙΖΑ. Να έργα μια κοσταριά του Βελόπουλου και να ρωτήσει εσύ για την Παναγία Γκέισα και πότε γιορτάζει. Θυμάσαι πάρα πολύ καλά σε μια συνέντευξη τύπου το ΣΥΡΙΖΑ επί κυβέρνηση, τότε με αγρότε απ' έξω, εσύ που απευθύνει ερωτήσει και από κάτω. Αν θυμάμαι καλά. Και από κάτω, σκοτωθεί. Και από κάτω, κοινό του ΣΥΡΙΖΑ. Τι κοινό, μόνο κοινό. Κομματικά στελέχη. Κομματικά στελέχη. Και έχει γίνει και στη Νέα Δημοκρατία. Έχει γίνει και. Απίθανη συνέντευξη τύπου. Αυτά τα πράγματα δεν είναι. Τέλο πάντων, όσοι θέλετε να δείτε τον κύριο Βελόπουλο. Εντάξει, πηγαίνετε στο Έλληνα. Στο Έλληνα, 11 ώρα το πρωί, Κυριακή, μετά την Εκκλησία. Μια χαρά. Νομίζω λίγο μακριά, εντάξει. Από τον Νικόλα μακριά. Ναι, εντάξει. Είχαμε αναφορές στη ΔΕΗ χθες, μια μικρή από τον κύριο Τσίπρα, ενώ ο κύριος Ανδρουλάκης, εγώ περίμενα και στον κύριο Τσίπρα ίσως να πει κάτι για την περιοχή μας, είπε για πράξινη ανάπτυξη ο Πρωθυπουργός, μέχρι εκεί, αλλά ο Νίκος Ανδρουλάκης είπε και τη λέξη απολιγνητοποίηση. Ναι, είναι αυτή η ιστορία με την ενεργειακή δημοκρατία, την έχουμε ακούσει πολλές φορές και από τον κύριο Κουκουλόπουλο ως πρόταση. Νομίζω και η κυρία Ζμπλιά το λέει. Και για το μεγάλο εξοικονομώ και για τα φωτοβολταϊκά στη στέγη. Έχει ενδιαφέρον αυτό που λέει ο κ. Ανδρουλάκης, που ουσιαστικά διαχωρίζει τη θέση του με τη θέση του ΣΥΡΙΖΑ και του κ. Τσίπρα περί επανακρατικοποίησης, τονίζοντας ότι η ΔΕΗ με το 34% ελέγχει και τοποθετεί τον Πρόεδρο, τοποθετεί τον Διευθύνων Ασύμβουλο και χαράζει πολιτική. Γιατί οι υπόλοιποι δεν μπορούν να φτιάξουν την πλειοψηφία. Είναι και η γραμμή της κυβέρνησης περίπου. Ναι, αυτό είπε. Και είπε βεβαίως ότι η ΔΕΗ. Κερδοσκόπησε ενάντια των πολιτών περισσότερο, γιατί λέει παράγει φθηνό ρεύμα. Αυτή ήταν η άποψή του και είπε ότι η απολιγνητοποίηση πρέπει να συνδεθεί με την οικονομία μας με επενδύσεις στην αποθήκευση ενέργειας και στα δίκτυα, όπως είπε, ώστε να μην έχουμε μεγάλα πάρκα και να πάμε να έχουν προτεραιότητα οι γεωργοί, οι κτηνοτρόφοι, οι μεταποιητές και οι δήμοι. Είναι κάτι που το έχουμε ακούσει σαν θέση, δεν ξέρω πόσο. Άγγιξε το ευρύ κοινό. Εμάς είναι για την περιοχή, τέλος πάντων, λίγο πιο τέτοιο. Πάμε να δούμε ένα απόσπασμα, τέλος πάντων, τι έχει πει. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να πιαστώ από την ερώτηση του Γιώργου Παπαδάκη για την απάντηση του κυρίου Τσίπρα. Καταλαβαίνω ότι ο κύριος Τσίπρας επιμένει να δεσμεύεται ότι θα επαναφέρει το ΔΕΛΤΑ στην ΔΕΗ. Κάτι που απορρίπτει κατηγορηματικά ο κύριος Μητσοτάκης. Θέλω να ρωτήσω εσάς. Είστε σοσιαλιστής. Ο κύριος Τσίπρας λέει ότι έτσι θα πέσουν οι λογαριασμοί. Εσείς σε ποια κατεύθυνση είστε πιο κοντά, αν θα το βάζετε ως προαπαιτούμενο για τη συμμετοχή σας σε ένα κυβερνητικό σχήμα και γιατί δεν είναι στις προτεραιότητές σας? Καταρχάς, κυρία Τζίμα, αυτή τη στιγμή το 34% των μετοχών της ΔΕΗ ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο. Όλοι οι άλλοι μαζί δεν μπορούν να σχηματίσουν μια πλειοψηφία. Είναι πολύ χαμηλή μέτοχη όλο το υπόλοιπο μετοχικό σχήμα. Οπότε το ελληνικό δημόσιο διορίζει και τον πρόεδρο και το Διευθυνό Σύμβουλο και καθορίζει και την πολιτική της ΔΕΗ. Έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή, τι 34, τι 50, πάλι το κράτος κάνει κουμάντο. Οπότε αυτό είναι μία πρόταση η οποία δεν αλλάζει. Αν θέλει το κράτος να έχει η ΔΕΗ μία άλλη πολιτική πιο φιλική προς τον καταναλωτή. Δηλαδή, η ΔΕΗ έχει υδροελεκτρικά, έχει λιγνητικά και παρόλα αυτά κερδοσκόπησε πολλαπλάσια από κάποιοι άλλοι εις βάρος του ελληνικού λαού λόγω ότι παράγει φτηνή ενέργεια. Τώρα, η άποψή μου ποια είναι, γιατί εδώ το θέμα είναι πολύ μεγάλο. Για μένα πρέπει να διασυνδέσουμε την απολιγνητοποίηση. Δεν πρέπει να βιαστούμε να την διασυνδέσουμε ως κίνηση της οικονομίας μας με τις επενδύσεις στο δίκτυο και την αποθήκευση. Γιατί? Για να περιορίσουμε την εξάρτηση της χώρας από το εισαγόμενο φυσικό αέριο, στο οποίο δυστυχώς πρωταγωνίστηκε και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, σε αυτή την πολιτική που για μένα είναι καταστροφική, και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή, είμαστε μια χώρα, αν βάλουμε τις υπόλοιπες χώρες του Νότου, κυρίως Πορτογαλία και Ισπανία, που έχουμε την πολλαπλάσια εξάρτηση από το φυσικό αέριο. Γιατί βάζω αυτή λοιπόν την πολιτική θέση δίκτυο και αποθήκευση, διότι με ένα καλό δίκτυο δεν θα έχουμε μεγάλα πάρκα άπε, θα βάλουμε προτεραιότητα αγρότες, κτηνοτρόφους, μεταποιητές, δήμους, ώστε να πάμε στον εκδημοκρατισμό της παραγωγής πράσινης ενέργειας και να εμποδίσουμε τις ανισότητες και τη φτωχοποίηση που θα έρθει λόγω της κόστους ενέργειας στο μέλλον στην κοινωνία. Ανδρουλάκη, δεν πήρα μια καθαρή απάντηση, τουλάχιστον όπως την εννοώ εγώ, αν την επόμενη μέρα συμμετέχετε σε μια κυβέρνηση. Μάλιστα. Ελπίζουμε την επόμενη φορά να είναι τα πράγματα καλύτερα. Ουσιαστικά να υπάρχει και μια αντιπαράθεση μεταξύ, πραγματικά αντιπαράθεση επιχειρημάτων μεταξύ πολιτικών αρχηγών. Μια ρωτάει ο ένας τον άλλον. Ναι, τώρα θα μου πεις, κοίταξε τώρα, όταν είναι 6-7, δεν είναι δύσκολο. Και το πιο εύκολο. Και θα γίνει
Καταλαβαίνεις τώρα. Ναι, ας πάρουν, ξέρω εγώ, μαθήματα από τα debate στις Ηνωμένες Πολιτείες, παραδείγματος. Είναι δύο όμως εκεί. Πώς? Είναι δύο. Εσύ είπαν και ότι εκεί κάνουμε debate. Ναι, λένε δύο. Όχι, άλλο λέω. Περίμενε. Κάνουμε debate, κάνουν debate μάλλον, τα κόμματα, ακόμα και στην πορεία προς, την, προς το χρήσμα, που είναι πολύ. Ναι. Είναι πολύ. Ναι, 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 6-7. Προφανώς. Ναι. Αυτό σου λέω. Δηλαδή, δεν μπορεί να συμφωνήσει με δημοσιογράφο. Το θυμάσαι ότι αυτό εσύ, το. Με ένα δημοσιογράφο. Πώς? Με ένα δημοσιογράφο, με δύο. Όχι με έξι. Ναι, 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 ναι. Ναι, ναι. Καταλαβαίνεις τώρα ναι, τι μπορεί να σημαίνει. Εντάξει, τώρα είναι ναι. Μπροστά τώρα εκεί στην Αμερική, τώρα τι σχολιάζουμε εδώ. Γι' αυτό σου λέω. Εδώ δεν κάναμε στο τέλος μονόλογο, δεν μπορούσαν να τα βρουν. Τι ψάχνεις τώρα να βρεις. Τέλος πάντων. Δείτε το channel καλύτερα. να δούμε κάποιες φωτογραφίες εμείς από τη δραστηριότητα υποψήφων βουλευτών της περιοχής. Δείτε βασικά debate top channel στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Ναι, θα περιμένετε λίγο. Έχουμε ακόμα. Λοιπόν, Στάθης Κωνσταντίνος στη Νεάπολη. Νεάπολη. Κάνουν και πιο μεγάλες σε μια μεγάλη αίθουσα θα πω εγώ. Αυτή είναι η αίθουσα εκεί στο παλιό Δημαρχείο. Ακατέβηκε και κάτω ο Στάθης Κωνσταντίνος. Δύσκολη αίθουσα, μπράβο. Σύζυγός του μπροστά. Οκ, πάμε παρακάτω. Εδώ είναι ο κ. Σαματίδης στη Σιάτιστα, στο Βουδούριο. Στο Σιάτιστα Βουδούριο, είναι, ναι, η Σιάτιστα είναι η ιδιαίτερη πατρίδα της σύζυγου του κ. Σαματίδη, που είναι εδώ. Της κυρίας Γκερεχτέ, ναι. Και ποντάρει πολλά στο Βόλιο ο κ. Σαματίδης. Επιλέξαμε να βάλουμε περισσότερες φωτογραφίες γιατί ήταν μια. Μιλάω στη Σιάτιστα, καταλαβαίνετε έτσι. Γι' αυτό. Και το Βουδούριο είναι μια δύσκολη αίθουσα, εννοώ μεγάλη. Πάμε παρακάτω. Εδώ είναι ο Ζακής, στην Πτολεμαΐδα. Στην Πτολεμαΐδα, εδώ με συναδέλφους. Συναδέλφους και χθες ήταν όλοι στην Πτολεμαΐδα οι περισσότεροι. Πολλοί κόσμοι στην Πτολεμαΐδα. Εδώ, εντάξει. Ναι, πάμε παρακάτω. Παπαδόπουλος. Την κύριο Παπαδόπουλο. Η κυρία Βέτα είναι... Σειρά επισκέψεων η κυρία Βέτα. Σε χωριά, έτσι, σε χωριά. Ναι. Η Καλλιόπη Βέτα. Η οποία νομίζω σήμερα μιλάει στην Πτολεμαΐδα. Ναι, σωστό. Μιλάει στην Τολεμαίδα η κυρία Βέτα, δεν θυμάμαι το χώρο. Ο κ. Βατάλης είναι ανοκόμη και... Και το καφενεία της Κοζάνης. Και καφενεία της Κοζάνης. Ναι, εδώ είναι ανοκόμη. Εδώ είναι ανοκόμη, ναι. Από τον κύριο Ζαχάρα, και άλλους. Σήμερα από ό,τι θα πρέπει να πήγε στη Σιάτιστα, εντάξει, θα δείξουμε αύριο. Αυτά, με αυτά έρθαν πριν από λίγο. Okay. Εδώ είναι η κυρία Μιχελάκη. Η κυρία Μιχελάκη είναι στην επιχείρηση Γάτας. Ναι, τον κύριο Γάτα είδα εδώ και εδώ είναι με στελέχη. Στην Νεάπολη, δεν θα ζήσει βόη. Ναι, είναι Νεάπολη και στελέχη την Νεάπολη στα του. Και εδώ στην επιχείρηση Πιτέρνη. Δεν χρειάζεται συστάσει. Ναι, ναι, ακριβώ. Εδώ είναι στον κύριο Γάτα. Με το ζεύτη τη επιχείρηση. Εδώ ο κύριο Πασαλίδη σήμερα πήγε στην πυροσβεστική υπηρεσία από το Λεμαίδο. Λεμαίδα. Και συζήτησε ζητήματα. Διάβαζα το δελτίο τύπου Ζήση, μου έκανε εντύπωση, δεν το ήξερα. Ότι φεύγει κόσμο, λέει ο κύριο Πασαλίδη, από την πυροσβεστική υπηρεσία τη περιοχή μα για τη Φράπορτ, για τα αεροδρόμια το καλοκαίρι. Για να είναι ασφαλή τα αεροδρόμια. Και μειώνεται το προσωπικό και στην πυροσβεστική. Αυτό δεν το ήξερα. Το έμαθα σήμερα από τον κύριο Πασαλίδη. Δεν το ξέρω, προφανώς το είπαν οι άνθρωποι της πυροσβεστικής εκεί. Μέσα σε όλα έχουμε και τη Γέννα να ζήσει. Αυτό, ναι. Ο γνωστός παιδίατρος, ο Θοδωρής Παλιανόπουλος, ανέβασε τη φωτογραφία. Ακόμα δεν έχει ανεβάσει η ίδια. Τις περιμένουμε τις φωτογραφίες. Είναι λίγο μετά τη Γέννα. Ερμιώνει το κοριτσάκι, δεύτερο παιδί. Αντώνης Αντωνίου, ο πατέρας. Παναγιώτα Καμαρέδη, υποψήφια βουλευτής του Πασόκ, να του ζήσει έξυπνη η κίνηση νομίζω και πολύ fair τη Εύση Μιχελάκη να στείλει, να κάνει μια ανάρτηση, να ευχηθεί στη συνυποψήφια άλλου κόμματος, έτσι. Ξέρετε, αυτό είναι, μάλλον βλέπουν προοδευτική διακυβέρνηση στο ΣΥΡΙΖΑ, που είναι αισιόδοξη, πολύ αισιόδοξη είναι, αλλά... Ναι. Δείξαμε χθες την κυρία Σαφοράφα που μπουκαρές εισαγωγικά στο εκλογικό κέντρο στην Τολεμαίδα του Πασόκ, έτσι. Και αυτή είναι μια καλή κίνηση. Ναι. Εντάξει, κυρία Σοκοράφα, παλαιά Πασόκ κιόλας, έτσι. Άσχετο, ναι. Καλά και εντάξει, όταν είδεις λίγο Πασόκ παλαιά, πάντα έχεις λίγο, ξέρεις. Πας να δεις λίγο τον ήλιο. Πας να δεις τον ήλιο. Και τους παλιούς συντρόφους, εντάξει. Έτσι. Κύριε Κουκλόπουλος είναι στον Πεντάλοφο. Κουκλόπουλος στον Πεντάλοφο, ναι. Εδώ με τον κύριο Καρούτα, εδώ τον παλιό πρόεδρο της κοινότητας και άλλους ανθρώπους και νεολαία, λέω, εκεί στον Πεντάλοφο. Λίγος κόσμος, έτσι, καλώς στον Πεντάλοφο. Υπάρχει στον Πεντάλοφο, ναι, εντάξει. Okay. Εδώ είναι και ο Ζαρογιάννης, ο οποίος έχει περιοδεύσει σε χωριά του Δήμου Κοζάνης. Άργυλο, νομίζω, Κλήτο κλπ. Okay. Και ο κύριος Ζαρογιάννης κάνει τις περιοδίες του. Συνεχίζουμε. Έχουμε άλλον. Α, είναι και εδώ. Και αυτό. Αυτό τώρα τι είναι, τώρα είναι. Ναι, ήρθε λίγο πριν από λίγο από την Νομαρχιακή Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ. Είναι τα εγγένεια του εκλογικού γραφείου, όπως το ονομάζουν. Στην ΕΑΝΗ με κεντρική ομιλήτρια την κυρία Όλγα Μαρκογιαννάκη, μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου του ΠΑΣΟΚ. Να θυμίσουμε ότι στην ΕΑΝΗ ιδρύθηκε η πρώτη τοπική οργάνωση του ΠΑΣΟΚ. Και σε αυτές τις εκλογές άνοιξε ξανά
εκλογικό κέντρο, να το πω εγώ. Τι συνέβη το Σάββατο 13 Μαΐου του 1995. Σεισμός. Όχι, θέλω να πω. Νομίζω ήταν Σάββατο και 13, έτσι. Σάββατο και 13, πολύ σωστά. Καλά το λες. Ήταν Σάββατο και 13, το θυμάμαι πάρα πολύ καλά εγώ. Ήταν περίπου 12 παρά 4, το παρά 10. Και η περιοχή στην οποία γίνεται ήταν ψηλό επίκεντρο. Έτσι πρέπει να ξεκινήσει η κυρία Μαρκογιαννάκη, αν μας βλέπετε. Σεισμός, σοσιαλισμός. Σεισμός, σοσιαλισμός, νομίζω πραγματικά θα είναι, επειδή δεν είχαμε και θύματα, τέλος πάντων, είχαμε όλες τις καταστροφές. Σεισμός, σεισμός, σοσιαλισμός, και κύριε Φτάκα, κύριε Γκουρτζούμε, κύριε Σταλή, κύριε Βαβλιάρα. Στέφανε Βαβλιάρα, μην μπερδέψουμε. Ναι. Έτσι να αποδεχτείτε την κυρία Μαρκογιαννάκη εκεί, έτσι. Σεισμός, σεισμός, σοσιαλισμός. Να δούμε, θα έχει ενδιαφέρον. Τώρα, αφού το πει σεισμός, σεισμός, σοσιαλισμός, Χρήστο, να πάμε στις φοιτητικές εκλογές, μετά θα πάμε εδώ, ναι. Τι να πάμε στις φοιτητικές εκλογές, θυμήθηκα, ξέρεις, αυτά τα συνθήματα και Άκιου και Δάμπνου του Φουκού. Και δεν συμμαζεύεται. Σε όλη την Ελλάδα το κουκουέ λέει είμαστε πρώτοι από πέρυσι αυτή η ιστορία. Ναι. Το ίδιο και εδώ, έβγαλε μια ανακοίνωση και ο κόσμος. Ο Ριζοσπάτης σήμερα κυκλοφορεί με πρωτοσέλιδο μεγάλης νίκης της Πουκουσού Πανελλήνιας στα πανεπιστήμια. Το είπε και ο κ. Κουτσούμπας. Χθες σου λέει ναι. Να εκμεταλλευτούμε αυτή την ιστορία ότι θα σαρώσουμε και στις εκλογές. Ναι. Πολύ καλά. Okay. Ωραία. Εδώ στην. Και εδώ έχουμε κόντρα. Και εδώ έχουμε απίστευτα πράγματα, διαφορετικές εκλογές ουσιαστικά. Διαφορετική σύλλογη, ναι. Και οι Πουκουσού με τη Δάμπλα στέλνουν τα δικά του αποτελέσματα με τον καθένα είναι πρώτος προφανώς. Μα δεν υπάρχουν οι άλλοι στο. Αν είδα ένα αποτέλεσμα που υπάρχει ένα δίκτυο κάπου και κάποια ανεξάρτητη δίκτυο. Ναι, αν είδα μία περίπτωση που συμφωνούν και οι δύο πρέπει να είναι η Σχολή παλιά, Οικονομικών Επιστημών. Παλιά ΣΔΟ. Είναι η ΣΟΕ, τέλος πάντων. Σχολή Οικονομικών Επιστημών, που η ΔΑΠ είναι πρώτη εκεί. Παίρνει 6 έδρες εναντί μία στις Πουκουσού. Στα άλλα τώρα υπάρχουν σύλλογοι διάφοροι, είδα τη ΔΑΠ να καταγγέλει την Πουκουσού για συλλόγους, φαντάσματα και δεν ξέρω εγώ. Είναι δεύτερη χρονιά που γίνεται αυτό. Καλά, όχι ότι πριν είχαμε. Τώρα. Απλά είναι δεύτερη χρονιά που γίνεται κάπως σαν χωριστά. Χωριστά εκλογές είναι. Ξεκάθαρα. Πάντως για το κουκουέ πανηγυρίζει. Παιδιά, ναι, να πούμε κάτι ότι ψηφίζει το 5% των φοιτητών στα πανεπιστήμια της χώρας. Το αντίστοιχο είναι για την ΔΑΠ, πανηγυρίζει. Προφανώς. Ναι, ναι, ναι. Αυτό λέω. Είναι η απαγή. Ναι, θέλω να σου πω ότι η ΔΑΠ δεν το σηκώνει. Τόσο όσο το κουκουέ που είπε, κυκλοφορεί ο ριζοσπάστης. Καλά, τώρα τι είδα τι εικονιχτέ ο Άδωνος Γεωργιάδης πήγε στα γραφεία της ΟΝΕΔ. Ναι, δεν είδα τον κύριο Μητσοτάκη, ας πούμε, να λέει. Εντάξει, όπως άλλες χρονιές, αυτό θέλω να σου πω. Έτσι. Έχω δει και αναρτήσεις χθες, το δείξαμε. Τέλος πάντων. Το πιστεύω στελεχό, ναι. Υπάρχει μια ιστορία, το ξέρεις τώρα. Υπάρχει, αλλά παιδιά, εντάξει. Αλλά η απαξίωση των φοιτητικών εκλογών. Είναι χρόνια και... τώρα, χρόνια αλλά αυτό, ακόμα αυτή η εικόνα είναι αυτό. Απίστευτο. Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω. Τα τελευταία 4-5 χρόνια δεν ασχολείται, δηλαδή τι να σου πω τώρα. Ναι. Να σου πω ότι δεν πήγε κανένας. Και το ερωτηματικό εδώ είναι πραγματικά πώς ακριβώς εκπροσωπούνται οι φοιτητές για σοβαρά ζητήματα που μπορεί να έχουν και να προκύψουν. Έχοντας εκπροσωπήσει τη φιλολογία στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων ως εκπρόσωπος αρχικά κομματικής παράταξης, στη συνέχεια ανεξάρτητος. Δούλευαν όργανα ρε σύζηση. Κάναμε πραγματικά συνελεύσεις. Εννοείται. Είχαμε θέση μέσα, είχαμε γενικές συνελεύσεις. Και όχι μόνο αυτό. Συμμετείχαμε στα διοικητικά συμβούλια των τμήματων μας, φιλολογίας, για θέματα της σχολής. Πηγαίναμε. Εγώ είχα πάει καμιά 25-30 φορές τα δύο χρόνια. Σχεδόν σε όλες τα ΔΣ. Ακριβώς. Και το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας εδώ, όσο και αν ανεβαίνει σε αυτή την ιστορία, υπάρχουν ζητήματα τα οποία οι φοιτητές πρέπει να αναδεικνύουν συνεχώς. Όπως η ιστορία με τις φοιτητικές αιστείες. Ναι, εδώ βλέπουμε βέβαια να τις αναδεικνύει μια. Και καλώς έτσι αγωνίζονται τα παιδιά της που ξέρουν. Δεν είπα εγώ όχι. Ναι, αλλά από την άλλη, οι άλλοι. Να είμαστε ειλικρινείς. Εγώ δεν είδα πού σε αυτό το χρόνο από το Πανεπιστήμιο από τα θέματα. Να είναι και θεσμικό. Επικοινωνιακά τουλάχιστον, δεν ξέρω. Να είναι και θεσμικό ο ρόλο, να είναι και ουσιαστικό αυτό θέλω να πω. Δηλαδή υπάρχει μια απαξίωση εντελώς. Και αν εκπροσωπούν τώρα αυτές οι παρατάξεις και τις δύο, αναφέρομαι εγώ, γιατί αυτές οι δύο εμφανίζονται στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας τα τελευταία χρόνια, νομίζω ότι εκπροσωπούν τους φοιτητές με αυτήν τη συμμετοχή που υπήρχαν. Ενδιαφέρονται οι φοιτητές. 4.000 φοιτητές ψήφισαν. Τι ψήφισαν τώρα, εντάξει. Και πώς ψηφίζουν εδώ. Ναι. Ακόμα και στα δικά μου τα χρόνια κουβαλούσαμε τις κοπέλες με τα αυτοκίνητα από τα καφέ για να μπορούν να ψηφίσουν. Όποιος ήταν πιο δημοφιλής, κέρδισε τις εκλογές. Θυμάστε με τον Παναγιώτη τον Μπούλιο πόσο πήγαινε η ΠΑΣΠ τότε στο Πανεπιστήμιο. Η ΠΑΣΠ είχε μια περίοδο τότε που δεν, το Πανεπιστήμιο ακόμα έκανε τα πρώτα βήματα. Ναι, δεν ήταν λόγω επειδή ψήφισε ΠΑΣΟΚ, ήταν επειδή ήταν ο Μπούλιος που ήταν δημοφιλής. Ναι, και η ΠΑΣΠ είχε κάνει μια παράταξη σωστή, τέλος πάντων. Έχει εξαφανιστεί αυτό το πράγμα.
Δεν υπάρχει πάση στον πανεπιστήμιο. Πώς δούλευε η ΔΑΠ εδώ, η κρατεά ΔΑΠ 20 χρόνια που είχε στηθεί στην ιστορία. Στο ΤΕΙ, κυρίως. Ναι. Που εντάξει, από πού ήταν ο Μιχάλης Παπαδόπουλος από αυτήν την ιστορία, οργανωτικά. Φυσικά. Που κατάφερε, γιατί περί κατορθώματος πρόκειται, να στήσει για χρόνια μια οργάνωση. Το δικό του γραφείο την ξεκίνησε, την αίσθησε και ακόμα και σήμερα γι' αυτό το λόγο δεν κρατά. Έτσι είναι. Εντάξει, να το πούμε τώρα, να το πούμε. Μα έτσι είναι. Έτσι. Τέλος πάντων. Αυτό για τη δημοκρατία. Τώρα, αν ωφελήθηκε όχι το ΤΕΙ, άλλο πράγμα. Μια πολύ μεγάλη δημοσκόπηση έγινε στις 13 περιφέρειες της χώρας. Και τα αποτελέσματα έχουν ενδιαφέρον και για τη Δυτική Μακεδονία. Μπορείτε να την ψάξετε, να τη δείτε σε sites. Είναι της Good Affairs. Affairs. Mm-hmm. Είναι ηλεκτρονική, αλλά είναι τα στοιχεία της, επειδή μπήκα να ψάξω, και δηλαδή το 8.500 και πολύ σταθμισμένα. Δεν είχε δηλαδή μισά, ξέρω να πει 20% τηλεφωνικά. Όχι, να όχι 8.500 στην περιφέρεια της Μακεδονίας. Όχι, όχι, στο σύνολο της χώρας. Ναι, αυτό λέω, ναι, να μην μπερδευόμαστε. Αλλά σταθμισμένα με τρόπο που φαίνεται να είναι επιστημονικός. Ναι, εντάξει. Κρατάμε πάντα τις επιφυλάξεις μας, νομίζω και οι δύο για τις διαδικτυακές. Εγώ τις κρατάω γενικώς για τις διαδικτυακές. Εδώ έχει ένα ενδιαφέρον το ερώτημα, αν θα ξαναψηφίσετε τον Περιφερειάρχη Γιώργο Κασαπίδη. Είναι ένατος στη χώρα ο κύριος Κασαπίδης. Ένατος τι εννοείς. Εδώ φαίνεται, σε αυτόν τον πίνακα φαίνεται. Mm-hmm. Ναι. Ένατος ας πούμε, σε ποσοστό που θα τον εμπιστευόταν ξανά, 32,3 είναι. Αλλά 33,5. Είναι η τρίτη στήλη. Αλλά είναι αυξημένα τα ποσοστά. Αυξημένα. Έστω κατά τη, σε σχέση με τον Νοέμβριο, 1,2. Της ίδιας εταιρείας πάντα εννοούμε κλπ. Βλέπουμε και περιφερειάρχες που έχουν αρνητικά σε σχέση με την προηγούμενη. Εντάξει, τώρα πάμε λίγο στις άλλες κάρτες να το δούμε. Η πρώτη στιγμή είναι το ότι έχουν πάρει οι περιφερειάρχες. Και αυτοί έχουν, δεν έχουν, τις έχουμε δείξει όλες. Ναι, θα ξαναψηφίσετε, λέει εδώ, τον περιφερειάρχη κύριο Κασαπίδη. Υπάρχει ένα σίγουρο ανέστο 22,1%. Κοίταξε, εσύ, άμα πάρεις ότι είναι 33,5%. Τώρα που. Το ναι. Σίγουρα και το μάλλον ναι. Σε μια περίοδο που ακόμα δεν έχει ζεσταθεί το κλίμα. Που δεν έχουμε εκλογές ουσιαστικά. Και με το όριο εκλογής το 43%. Εντάξει, τα αποτελέσματα δεν είναι και τόσο αρνητικά για τον κύριο Κασαπίδη. Απ' την άλλη, βλέπεις ότι είναι ο ένατος από τους 13. Ναι, εντάξει. Και υπάρχει ένα 49% που λέει δεν θα τον ψήφιζα. Και αυτό είναι σημαντικό ποσοστό. Το σημαντικότερο πρόβλημα της περιοχής σύμφωνα με την Γερμανία. Το θέμα είναι ότι αν θες να το βάλουμε έτσι, δεν ξέρω, όποιος θέλει τα διαβάζει, όποιος θέλει τα νούμερα. Αλλά είναι προφανές ότι το 49% δεν θα ψηφίσει τον αντίπαλο του κύριου Κασαπίδη απευθείας. Ναι. Τώρα, αν θα πάμε σε ένα δεύτερο γύρο ενδεχομένως που θυμίζουμε πάρα πολύ καλά ότι αυτό χρειάζεται. Να μην πιάσει κάποιος το 43% στον πρώτο γύρο, ποτέ δεν ξέρει τι θα γίνει. Αλλά εντάξει, εδώ δεν μετρέται ο κύριος Κασαπίδης με κάποιον αντίπαλο, μετρέται με τον εαυτό του ουσιαστικά. Προς το παρόν. Ναι. Είχαμε άλλη κάρτα πάνω στο ρόλο. Αυτή είναι. Ωραία. Εντάξει. Θα δούμε. Έχει ενδιαφέρον να δούμε πώς εισπράττει ο κύριος Κασαπίδης σε αυτή την ιστορία. Ο κύριος Κασαπίδης πάντως είναι δεδομένο ότι έχει ξεκινήσει για τα καλά συναντήσεις για τη στελέχωση. Με νέα πρόσωπα εννοώ του συνδυασμού, έτσι. Γίνεται δηλαδή αυτή η δουλειά ήδη. Να δούμε και ποιοι θα είναι οι αντιπαλοί του, έτσι. Προφανώς. Μετά τις εκλογές αυτά, τις βουλευτικές. Νομίζω ότι μετά τις βουλευτικές εκλογές θα προκύψει ιστορία στα υπόλοιπα κόμματα. Εκτιμώ. Νομίζω ότι έχω την ίδια αντίληψη, τέλος πάντων. Με πράγματα που μπορεί να μην τα φαντάζομαστε ακριβώς ή δεν έχουν βγει. Περισσότερο στην επιφάνεια. Αυτό και για κάποιους δήμους, ίσως. Ναι, ναι. Σήμερα αναστατώθηκε εδώ Νιούλη, εκεί στον Μπατσόνα κοντά, τέλος πάντων, για να καταλάβετε, στην Κοζάνη, γιατί ένα τεράστιο, δεν το λες κλαδί αυτό το πράγμα τώρα. Είναι κορμό! Το μισός πλάτανος έπεσε στην οδό Νιούλη. Υπήρχαν υλικές ζημιές εκεί στο αυτοκίνητο που βλέπετε το μικρό το πρασινάκι. Σε ένα μηχανάκι, Και σε ένα μηχανάκι το αυτοκίνητο πάθει ζημιά, βλέπω πάντως. Ναι, σαφώς έχει πάθει ζημιά. Νίκος Νικολάου, φωτογραφίες. Αναστατώθηκε όλη η περιοχή. Η πυροσβεστική έφτασε άμεσα, πριώνησε το δέντρο. Δεν τα πήγαν και αυτές είναι πρωινές. Δεν έπεσε ο πλάτανος από κάτω, αλλά καταλαβαίνετε, έπεσε το μεγαλύτερο τμήμα του. Ξέρετε πως είναι ο χώρος εκεί, περίπου. Σαν βομβαρδισμένο τοπίο ήταν εκεί το πρωί. Νομίζω είμαστε πολύ τυχεροί που αυτή η ιστορία έγινε τη συγκεκριμένη ώρα. Ξημερώματα. Δεν υπήρχε. Ναι, δεν υπάρχει, δεν υπήρχε. Γιατί κίνηση. Εκεί περνά αυτοκίνητα, περνά πεζή, θα μπορούσε να σκοτωθεί άνθρωπος. Ακριβώς, ακριβώς. Ειδοποιήθηκαν και οι αρμόδιες υπηρεσίες του Δήμου άμεσα. Προφανώς θα αποζημιωθούν οι άνθρωποι. Πρέπει να εξετάσουν εκεί κατά πόσο πλάτανος εκεί στέκει καλά. Ρώτησα, γιατί, συγγνώμη, δεν φυσούσε.
Ναι, τι είχαμε, είχαμε βροχή. Κάποια διάβρωση, είχαμε βροχή. Ναι, γιατί έπεσε και δέντρο στον Κρόκο, για παράδειγμα. Ρώτησα αν, είχαμε, αν υπήρχε όχληση στις υπηρεσίες για το συγκεκριμένο σημείο και μου είπαν όχι. Εννοείς να προειδοποιήσεις. Ναι, ότι ξέρω κάτι γίνεται κλπ. Οκ. Θα το δούμε. Τι έγινε στην Τολμαϊδα, εγκλωβίστηκαν πάλι. Δύο περιστατικά είχαμε σήμερα. Ναι, για... Πάμε στο πρώτο. Αυτό είναι ένα αυτοκινούμενο τροχόσπιτο. Μεγαλούτσικο όχημα. Έμπλεξε μέσα εκεί στα στενά της πόλης και χρειάστηκε η τροχέα να το απεγκλωβίσει, να το πω έτσι, και να το οδηγήσει ξανά στην Εγνατία οδό και δεν ξέρω πού άλλο πήγε ο άνθρωπος. Ούτε στην Κεσαριά ρε τα GPS έγραψαν κάποιο λάθος. Ούτε στην Κεσαριά και στις Γούλες έγινε. Και εδώ το επόμενο που θα δείτε είναι μια νταλίκα λίγο πριν μπει στο περιβόητο φυδάκι της Τολμαϊδας. Το φυδάκι, ναι. Χρειάστηκε και εδώ επέμβαση ώστε να μην γίνει κακός χαμός που έγινε από ό,τι μου λένε. Ουρά από πίσω, όσο διαφέρει τώρα στη φωτογραφία, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Ο κακός χαμός στην Πολυμένα που έχει τέτοια φαινόμενα, έτσι. Και στην Κουζάνη τα έχουμε δει κάποιες φορές. Νταλίκα μέσα στο. Προς το παρόν, πάντως ο καιρός δεν είναι καλός και εύχομαι να μην χάνουν με το GPS τον προορισμό του τα βράδια εκεί στον κήπο οδηγεί. Καλά, ναι. Γιατί λέγαμε ότι μόλις κάκλεισε η γέφυρα, πήγαιναν προς τα νεκροταφεία εκεί και βάλτονα και δεν μπορούσαν να βγουν. Παίρναν την οδική βοήθεια. Πραγματικά. Ζήσει καλή συνέχεια. Να σε καλά. Εμείς να συνεχίσουμε. Την αερνία του συναυλία πραγματοποίησε χθες στην Κοζάνη το Μουσικό Σχολείο από το Λεμαίδα. Στη συναυλία έλαβαν μέρος το παραδοσιακό αλλά και το ροκ σύνολο του σχολείου. Εξαιρετικό το αποτέλεσμα της χθεσινής αερινής συναυλίας του Μουσικού Σχολείου Πτολεμαϊδας που πραγματοποιήθηκε στη στέγη Ποντιακού Ελληνισμού στην Κοζάνη. Μαθητές από το παραδοσιακό και το ροκ σύνολο του σχολείου έδωσαν τον καλύτερο τους εαυτό και κέρδισαν επάξια το θερμό χειροκρότημα των παρευρισκομένων. Η σημερινή συναυλία είναι η τελευταία αερινή συναυλία του σχολείου μας. Είναι από το παραδοσιακό σύνολο, από την παραδοσιακή ορχήστρα, καθώς και από το σύνολο ροκ του σχολείου. Πρόκειται για μια πάρα πολύ όμορφη δουλειά. Τα παιδιά μαζί με τους καθηγητές τους και τις καθηγήτριες κατέβαλαν μια συστηματική προσπάθεια όλο το χρόνο. Το κοινό θα απολαύσει τραγούδια, μουσικές, στίχους που σίγουρα τους έχει σιγοτραγουδήσει κάποια στιγμή παλιότερα και πρόκειται να είναι ένα πάρα πολύ ωραίο, όμορφο και όμορφο απόγευμα σαν αποχαιρετισμός για τη σχολική χρονιά που τελειώνει και εν όψη των εξετάσεων που αρχίζουν σε όλα τα επίπεδα στα σχολεία μας. Φθινοπορεινός ήταν σήμερα ο καιρός σε ολόκληρη τη Δυτική Μακεδονία. Χρήστος Μαργαρίτης θα μας πει για τις καιρικές συνθήκες της Παρασκευής.
Άρα η συννεφιά προβλέπει για αύριο Παρασκευή 12 Μαΐου στη Δυτική Μακεδονία η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Στον όμο Κοζάνη η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 6 έως 20 βαθμούς Κελσίου, στον όμο Καστοριάς από 6 έως 20, στον όμο Γρεβενών από 5 έως 21 και στον όμο Φλόρινας από 6 έως 20 βαθμούς Κελσίου. Ας δούμε τώρα τι θερμοκρασία θα έχουν 7 πόλεις στη Δυτική Μακεδονία. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε το βραδινό δελτίο ειδήσεων από το Top Channel. Καλή σας νύχτα.